7 ακριβώς και σαν τελόχτυπα τα ξεμετρή, που όποιος και να τα έπαιγε θα άθανε το ζει. Σήκω Μαρία και έτοιμη σε μια ώρα, τα ίδια κάντα το και σ' αρέσει. Σκόλα τεχνίτοντας, όταν έχει κουτού του πάγου τη γούλα στον πάλι να φέρουν και να πληθούν. Το γάλα και την προσωπική σας βρόσκα θα την κάνει. Και αυτή την τσαπαλάρης ποτέ την περσικάνει. Τρέχουνε με τις άκρες του που πούνε να προλάβουν. Και προσοχή στο μάτι μου, πρέπει να καταλάβουν. Όλα όσα ολόθουν με πολλές συνέχεια τα μαλώνουν. Γι' αυτό μέσα τα λόγω. Μπάμπη, γύρισε μπροστά, την τσίχα μας σου βγάλει, την κολέτα μέσα στην τσάπη και τη σιτίνα μας σου βγάλει. Ναι, να κόψε να μιλάς, τώρα να σου δώσω και να τέτοια συνέχεια να ακούω πώς βαριέμαι. Καλά που είναι οι γιορτές και πλήρουμε για λίγο. Μα πώς η πικρότητα για να μην παρουσιάζει λίγο. Περνούν μια πιλότη να πνεύει τσάκα τσάκα και άντα την αρχή στον νόμο σου σάκα. Το μεγάλο φελικά. Αφήκα από το σχολιώτικο μου αδούκι και ποτέ στα χέρια μου πιο. Το δάσκαλο μου μακριά να μην το γνάρω. Θέλω να την δίκα και εγώ όλο ανθρώπου. Θα γίνω μουσιαστρό. Λίγο χιλά μου βαρύ. Αφού στρέψω συνέχεια σηκώνεται το πρωί. Θα γίνω μουσιαστρός. Μάνα μου χιλά. Πολλά μου και φοράει το εργάκι μου πάνω. Πω πω, καλησπέρα. Τους δέχομαι στο κόμμα. Χωρίς εγώ να φύγω. Τι λέω, πάλι το βλέπω. Θέλω να τρέξω, θέλω να τρέξω. Δεν θέλω να τρέξω. Τελεία, χάσει. Μέσα στην και γιατί η δουλειά του με αυτή είναι και πιο εντάξει. Εγώ σκαλώ από κατευθυντικό, εγώ και τον αγωνιστικό. Οπότε κουράζω και να γιορτώ και λίγο. Και από το σχολείο πότε και πότε θέλω να φύγω. Φαντάζομαι πώς και πώς θέλω να φύγω. Είναι και σε που με συγκεκριμένα και δεν πάρω το λίγο του μαμά του μπαμπά. Μα μην ξεχνάτε όλος κανείς το θέλει, μα δεν έχει 3 μήνες από τη δουλειά την έχει να φέρει. Γεια σου λοιπόν και εγώ και το σε θέτει είναι ασχολική στη χρονιά ξεκούρα την ασέρι. Καλέ μανάβη, πόσο κάνουν τα πορτοκάλια? 2,5 κοπέλα μου, 2,5. Τάβα πορτοκάλια. Φιλόφροντα, τους μερά Κρήτης, μόλις θα πέραμε αεροπορικός. Διαθέτει και επιχείρηση στο αεροπλάνο. Το ξέρεις, ενώ στη Μανάβη, ο Ξαπάς της Αθήνας αγόρασε αεροπλάνο. Κάθε πρωί έρχονται πάνω από κάθε μανάβικο και ρίχνουν μια κόφα ολόκληρη στα φρούτα. Πρόοδους, λοιπόν, πρόοδους. Και πού είστε ακόμη, τα νέα αεροπλάνα που περιμένουν θα έχουν και ρουφίχτες. Ρουφίχτρες, τι είναι αυτές οι ρουφίχτρες? Να μπροστά από κάθε αεροπλάνο θα έχει ένα συντηρητικό στόμα σαν χωνί. Θα πετά πάνω από κάθε λεμονόδοσος και θα ρουφά από τη λεμονιά στα λεμόνια. Και θα γεμίσει το στομάχι. Το δικό σου? Όχι, το αεροπλάνο. Είναι αποστήγητο δηλαδή. Άμα χορτάσει, έρχεται πάνω από το κεφάλι μας και θα τα ρίχνει. Κατάλαβες? Πρόοδους, λοιπόν, πρόοδους. Από την παραγωγή κατευθείαν στην κατανάλωση. Περιμένετε, δώσε μου γρήγορα 2 καλές σχολεία, 3 λεμόνια, 5 σκολά, 6 πορτοκάλια, 4 μονταρίνια και τόσο καλές πατάτες. Σταμάτα λίγο κυρία μου να πάρεις ανάσα. Για ξαναπρές τα σερτινό υπαγορεύσεως. Ποιος είναι πιο καθαρά πιο αργά, δεν μιλεί ο άλλος άνθρωπος και εσύ μιλάς να μιλώ ακόμα πιο αργά. Δεν έχεις όρεξη σήμερα πέντε για πούλμα. Πάλι λίπος. Στο καλό και να μας βλάφεις. Δώστε μου λοιπόν τα πορτοκάλια. Άρχισα, θα φάω ξύλο στο σχολείο. Λοιπόν, πόσα? 8. Έχουμε και λέμε. Πρώτο δεύτερο, σαν κριτικοπούλο. Το δεύτερο σαν Αθηνές και ασυντομένη. Το τρίτο σαν ξερωμένο σαν κακόγρια. Πέμπτο, έκτο, έβδομο, τελευταίο και τυχερό. Έτοιμο. Πόσο κάνω? Δεν ξέρεις σχολείο, δεν πας. Αυτό που είναι το 250, πόσο κάνουν? 1500. Και σειρά μου να γελάσω τώρα. Σχολείο ποιες πολύ για να το δεις.
δραχμές. Α, 2.000 κάνω. Κάνω κάτι που και καμιά φορά. Και τα δηλωστώνουν οι άλλοι. Φυσικά. Καλό. Και να πεις στον παπά σου να μην σε σταματήσει από τα γράμματα. Γιατί είναι αμαρτία να μην σπουδάσει μαθηματικά. Το γελάς, κύριε Αριστίδη μου. Αυτή που τη βλέπεις που δεν ξέρει 2 και 2, 4, θα σπουδάσει και αν δεν κόβει το ξερό της. Έχει τον παρά, ξέρεις τι μοσχολή είναι. Όχι, πότε ψωνίζει από εδώ. Αλλά δεν ξέρω. Αλλά δεν ξέρω. Ξέρω πως κάνει το παραπάνω ιδιωτικό, αλλά δεν ξέρω τι κανένα κόρη είναι. Η βιομήχανη μου πατά όλα, κόρη είναι. Α, τι λες. Μάλιστα, τι αγοράζει τα γράμματα, πόσα παιδιά πραγματικές ιδιοτίες κάνονται γιατί είναι φτωχά και δεν μπορούν να σπουδάσουν. Ωραία,